Καλησπέριζω τους κύριους χρηματιστές. Τι νέα από το χρηματιστήριο, ανέβηκε η επεσοδίκης Tom Jones. Έχεις εσύ μούρι να ερευνητείς στο χρηματιστήριο, ρε? Έχω μούρι, αλλά δεν τη φέρνω μαζί μου στη δουλειά. Μάλιστα. Φέρε μας τώρα εμάς δύο καπουτσίνο. Άντε. Μάλιστα. Άντε, πήγαινε. Κοίταξε τώρα αυτός. Ηρωνεύεται το χρηματιστήριο, ο καράφλας. Εντάξει, τώρα μην δίνει σημασία. Σκέφτομαι ότι σε λίγο αλλάζει ο χρόνος. Είναι έγκυρη πηγή. Ας τις πηγαίνεις. Τώρα σου μιλάω για millennium. Καταλαβαίνεις ότι αυτό δηλαδή συμβαίνει μια φορά στα 1000 χρόνια. Μα τι μας λες τώρα, εδώ η τεχνοκρατική κάνει λιμιτά μια φορά στα 2000 χρόνια και έκανε. Κάτσε ρε Σιγένα. Δηλαδή είναι δυνατόν να μου λες τέτοια πράγματα? Γιατί? Υπάρχουν σοβαρότερα πράγματα στη ζωή από τις συμμετοχές. Τα αμοιβαία. Τα αμοιβαία, ρε Σιγένα. Εδώ μιλάμε για millennium. Αλλάζει η χιλιετία. Λοιπόν, ξέρεις αυτό το πράγμα σε τι δρόμο θα μας βγάλει? Δεν ξέρω εσένα, εμένα πάντως θα με βγάλει σε Σοφοκλέους. Και εσύ με αυτά τα μυαλά που κουβαλάς θα μείνεις στους 5 δρόμους. Άιντε. Ρε Σιγέννη, θυμάσαι τι ωραία που είμαστε πριν κάνει πάνω το χρηματιστήριο? Ωραία, περασμένα, ξεχασμένα τώρα. Τι περασμένα, ξεχασμένα. Είμαστε ωραίοι, άνετοι, ξυπνάγαμε, πήγαμε μια εκδρομούλα σε κανένα νησάκι. Τώρα εσύ νομίζεις δηλαδή ότι με τη ζωή που κάνεις μπορεί να πας εκδρομή σε νησάκι? Ας μου κάτσουν εμένα τα χαρτιά και τα αγοράζω το νησάκι, μεγάλε. Δεν ξέρω πάντως. Εγώ φοβάμαι ότι η νέα χιλιετία μας επιφυλάσσει άσχημες εξελίξεις. Είναι έγκυρη πηγή. Ρεάς τις πηγές. Δεν βλέπεις εδώ τι γίνεται γύρω μας? Εδώ μέχρι οι Αμερικάνοι στο Σιάτλ καταβήκαν στους δρόμους. Βέβαια δεν πάνε να κατεβήκαν όπου θέλουν. Ο Down Jones δεν πρέπει να κατέβει. Δεν ξέρω εγώ. Σκέφτομαι δηλαδή να πάρω τη μεγάλη απόφαση. Δηλαδή. Να τα φροντίσω όλα, να φύγω να πάω στο χωριό μου να ανοίξω ένα ταβερνάκι. Ρε κάζε, στο χωριό δεν ανοίξεις αν θες να ταυτείς το τάλιρο. Ας τα ταβερνάκια κι αυτά. Σηκώνομαι 6 ώρα το πρωί. Ναι, 6 ώρα. Δεν κάνεις τι. 9 αρχίζει η συνεδρίαση. Κόλλημα είναι. Συνεδριάσεις μου, ρε. Να ακούω τα πουλάκια να κελαϊδάνε. Τα κινητά θα κελαϊδάνε, βρε. Ξέρεις, βρε, όλη στην επαρχία είναι τσοκαδόροι. Αυτοί μας κάνανε ανθρώπους εμάς εδώ στο χρηματιστήριο, ρε. Ήθελα να ξέρω, δηλαδή, με συγχωρείς, δεν νιώθεις να σου λείπει αέρας? Μη μου λες για αέρα, σε παρακαλώ. Είμαι ανοιχτός 5-6 εκατομμύρια και πάω να τρελαθώ. Σε παρακαλώ, αν θες, όχι αέρα. Εσύ δεν λέω για αυτόν τον αέρα, ξεκόλλα. Μιλάω να παίρνεις ανάσα και να γεμίζουν τα πνευμόνια σου αέρα. Εμένα με ενδιαφέρουν οι τσέπες μου να γεμίζουν φράκα, το καταλαβαίνεις. Πρέπει να πάρει. Δηλαδή, δυστυχώς, είσαι ένα τελειωμένο πρεζάκι της Σοφοκλέους. Και τους Wall Street μπορώ να σου πω. Λοιπόν, εγώ θα πάρω τη μεγάλη απόφαση. Δηλαδή. Τελείωσε. Μέσα στο Millennium θα κάνω φοβερές αλλαγές. Δηλαδή. Πρώτα απ' όλα θα απαλλαγώ από το κολοκινητό. Δηλαδή. Θα το πετάξω στα σκουπίδια, δεν ξέρω τι θα κάνω. Το σπάσω, θα το χαρίσω, οτιδήποτε. Καρσόν! Καρσόν! Παρακαλώ. Έχεις κινητό? Όχι, δεν έχω. Λοιπόν, τώρα έχεις. Στο χαρίζω. Πάρ' το να σερβίσεις και να μιλάς. Ωπ, μεγάλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά, σε φιλήσω. Ρε, ας τα φιλιά, ρε. Τι γίνεται τα καπουτσίνο? Έχω πάρει εδώ το νεκτάριο και πάω να τα χτυπήσω. Άντε φύγε, ρε. Άντε φύγε από το χάμο. Δηλαδή, ήδη αισθάνομαι άλλος άνθρωπος. Ναι, σοβαρολογείς. Split, πουλά όλα τα άλλα και αγόρασε αυτά. Ναι. Κάνουν split τα κλωστήρια Μυκόνου, μεγάλο. Ναι, αγόρασε τα όλα σου λέω, πρέπει παιδάκι μου. Πουλά τα άλλα, αγόρασε αυτά. Ναι, κλωστήρια Μυκόνου σου λέω. Τώρα όλα τα λεφτά. Οικονομήσω. Είναι έγκυρη πηγή. Εγκυρότατη, μέσα από το νησί, ρε παιδάκι μου. Δεν τρώμε με χρυσά κουτάλια. Μου το είπαν οι άνθρωποι. Το κινητό μου, για να δώσω εντολή. Πού είναι το κινητό μου? Γκαρσόν! Το κινητό μου. Μη μίλας λίγο. Ναι. Αγόρασε 500 κομμάτια κλωστήρια Μυκόνου.